Δεν ξέρουμε για όλους τους ανθρώπους, αλλά είναι αρκετοί εκείνοι που ενδιαφέρονται να έχουν προϊόντα διπλής χρήσης. Η φιλοσοφία είναι η εξής: γιατί να ξοδέψετε πολλά χρήματα σε πολλά διαφορετικά προϊόντα αν μπορείτε να έχετε καθαρά αυτιά και λευκά δόντια με ένα συνηθισμένο μπουκάλι υπεροξιδίου του υδρογόνου? Στην πραγματικότητα, πολλές μάρκες προϊόντων αποφεύγουν να χρησιμοποιούν απλά βιολογικά συστατικά. Υπάρχει όμως τρόπος να αντικαταστήσετε τα τονωτική προσώπου ή τα ακριβά σπρέι ποδιών με ελάχιστο κόστος και χωρίς κανένα αντίκτυπο στον τρόπο ζωής σας. Μια από τις τελευταίες αιμονές είναι το μιλόξιδο. Συχνά χρησιμοποιείται στα σπίτια και θεωρείται βασιλιάς μιας και είναι οργανικό, υγιεινό, έχει προσιτή τιμή και μπορεί να κάνει τα πάντα, από το να φρεσκάρει την αναπνοή σας μέχρι να ηρεμήσει το στομάχι σας. Διαβάστε παρακάτω για να μάθετε περισσότερα σχετικά με τα ωφέλη του και πώς να το χρησιμοποιήσετε. Τι είναι? Το μιλόξιδο είναι ένα όξινο υγρό που παράγεται από τη ζύμωση μήλου μιλίτη ή κανονικών μήλων και δημιουργείται ένα πλούσιο και χρυμπαρένιου χρώματος υγρό. Το ξύδι που προκύπτει χρησιμοποιείται ως νόστιμο συστατικό στις σαλάτες και τις σάλτσες που τις συνοδεύουν. Τον τελευταίο καιρό έχει πάρει ακόμη μεγαλύτερη προσοχή για τα ωφέλη του στην υγεία μας, τα οποία περιλαμβάνουν όξινες ιδιότητες, πολλά προβιωτικά και υψηλά επίπεδα καλίου. Οι άνθρωποι που θέλουν να το χρησιμοποιήσουν θα πρέπει να μιλήσουν πρώτα με τον γιατρό τους, καθώς δεν συνιστάται για χρήση στα άτομα με διαβήτη. Σπιτική λύση 1. Πονόλαιμος. Όλοι έχουμε πονόλαιμο κάποια στιγμή και δεν είναι ανησυχητικό. Είναι καλή ιδέα να επισκεφτείτε τον γιατρό, αλλά αν έχετε μια απλή ενόχληση από αλλεργίες, τις καιρικές συνθήκες ή απλό κρύωμα, ίσως ψάχνετε τον καλύτερο τρόπο να το αντιμετωπίσετε. Ένας από τους πιο γρήγορους και αποτελεσματικούς τρόπους είναι με το μιλόξιδο, που έχει στιπτικές ιδιότητες που βοηθούν το λαιμό να παράγει βλενογόνους σύμφωνα με το WebMD. Για επιπλέον ωφέλη, δοκιμάστε να το αναμίξετε με μια κουταλιά μέλι. Σπιτική λύση 2. Στομαχικές διαταραχές. Το μιλόξιδο κάνει θαύματα με το πονεμένο στομάχι. Είτε έχετε να αντιμετωπίσετε γαστρισσοφαγική παλινδρόμηση είτε ένα φούσκωμα, το μιλόξιδο μπορεί να είναι μια αποτελεσματική θεραπεία. Σύμφωνα με το REFLUXMD, αυτό συμβαίνει επειδή βοηθά το οξικό οξύ που περιέχει να εξισορροπηθεί το επίπεδο οξέως στο έντερο. Μερικοί άνθρωποι πίνουν ένα κουταλάκι του γλυκού μιλόξιδο μια φορά την ημέρα ως καθημερινό τονωτικό. Σπιτική λύση 3. Βουλωμένη μύτη. Το μιλόξιδο βοηθά τις βουλωμένες μύτες για τον ίδιο λόγο που βοηθά στον πονόλαιμο. Διευκολύνει την παραγωγή βλένας. Το σώμα παράγει πολύ βλένα όταν είναι κανείς άρρωστος, για να βοηθήσει να παγιδευτούν τα μικρόβια και οι ερεθισμοί. Δυστυχώς, μερικές φορές υπερπαράγει και οι βλένες καταλήγουν να μπουκώνουν τη μύτη και να επηρεάζουν τον λαιμό. Το οξύ στο ξύδι βοηθά τις μεμβράνες των βλενογόνων και απομακρύνει την περιττή βλένα. Σπιτική λύση 4.
Δέρμα με κοιλίδες. Τα σπυράκια είναι δεδομένα στη ζωή μας, μιας και όλοι τα εμφανίζουν κατά διαστήματα. Φυσικά, δεν είναι εύκολο να χρησιμοποιούνται πολλά προϊόντα για την αντιμετώπιση τους. Προσθέτοντας ξύδι στο σύστημά σας, όχι περισσότερο από 2 φορές την εβδομάδα, μπορεί να σας βοηθήσει να σκοτώσετε τα βακτήρια που προκαλούν την ακμή. Επίσης δρά και ως τονωτικό, μιας και ενθαρρύνει τους σπόρους να ενισχυθούν σύμφωνα με το Basal. Σπιτική λύση 5, κακή αναπνοή. Δεν υπάρχει τίποτα πιο ντροπιαστικό από το να ανακαλύπτει κανείς πως έχει κακή αναπνοή. Η καλύτερη θεραπεία είναι η καλή στοματική υγιεινή συμπεριλαμβανομένου του καλού βουρτσίσματος και της χρήσης οδοντικού νήματος. Επίσης, μπορεί να θελήσετε να δοκιμάσετε το ξέπλυμα με λίγο μιλόξιδο αραιωμένο με νερό. Οι γαργάρες με ξύδι σκοτώνουν τα δύσσωσμα βακτήρια και θεωρείται πως λειτουργεί ακόμη και με τις επίμονες μυρωδιές του κρεμμυδιού και του σκόρδου. Σπιτική λύση 6, δύσσωσμα πόδια. Καθώς επιστρέφετε στο σπίτι από μια κουραστική μέρα περπατήματος και βγάζετε τα παπούτσια σας, θεωρείτε πως μυρίζουν άσχημα τα πόδια σας. Αν ναι, ίσως είναι ώρα να δοκιμάσετε το ποδόλουτρο με μιλόξιδο ως θεραπεία DIY. Γεμίστε μια λεκάνη ή έναν κουβά με ζεστό νερό και ξύδι και αφήστε τα πόδια σας να μουλιάσουν για 15 λεπτά. Αυτό θα εξαφανίσει τα δύσσωσμα βακτήρια, θα μαλακώσει τους κάλους και θα εξουδετερώσει τους μύκητες των ποδιών. Σπιτική λύση 7, κρεατοελιές και σημάδια δέρματος. Πριν το δοκιμάσετε, μιλήστε με τον δερματολόγο σας, αν και πολλοί άνθρωποι ορκίζονται πως βάζουν μιλόξιδο όταν θέλουν να απαλλαγούν από ειδήματα. Πολλοί από εμάς δεν σκέφτονται τα σημάδια και τις κρεατοελιές τους, αλλά κάποια από αυτά είναι ή μεγαλώνουν σε δύσκολα μέρη και απλά θέλουμε να τα εξαφανίσουμε. Αν αυτό ισχύει και με εσάς, δοκιμάστε να εφαρμόσετε ξύδι στο σημείο καθημερινά και να το καλύψετε με ένα μικρό επίδεσμο. Μετά από περίπου 3 εβδομάδες, το σημείο θα έχει αποκτήσει κρούστα και θα πέσει. Σπιτική λύση 8, αντιμετωπίστε τους λεκέδες. Αν έχετε ρίξει κάτι στο νέο και ωραίο σας χαλί, ξέρετε την αξία ενός καλού καθαριστικού λεκέδων. Η ισχυρή όξινη δύναμη του ξυδιού το καθιστά ιδανικό για να εξαφανίσετε τους λεκέδες από τα χαλιά, τις ταπετσαρίες και τις κεραμικές επιφάνειες. Ρεώστε το ξύδι αν σκοπεύετε να το χρησιμοποιήσετε σε λεπτό ή πορώδες υλικό. Μην το χρησιμοποιείτε σε λευκά υφάσματα γιατί μπορεί να αφήσει λεκέ.